Εκπρόσωποι του Υπουργείου Παιδείας, κυρίες και κύριοι, αγαπητά παιδιά, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση που είναι τελετή βράβευσης των νικητών του Πανελλήνιου Μαθητικού Καλλιτεχνικού Διαγωνισμού Νερό είσαι θησαυρός. Είναι μεγάλη μας χαρά, καταρχήν πρέπει να τονίσω, που έχουμε τόσα παιδιά σήμερα κοντά μας και μάλιστα τόσο ταλαντούχα. Γιατί σε αυτές τις εποχές που ζούμε είναι πολύ μεγάλη ελπίδα για το μέλλον να έχουμε τόσα ταλαντούχα παιδιά γύρω μας. Ο Πανελλήνιος Μαθητικός Καλλιτεχνικός Διαγωνισμός Νερό είσαι θησαυρός ξεκίνησε το Σεπτέμβριο του 2012 και ολοκληρώθηκε με την αποστολή των έργων τον Φεβρουάριο του 2013. Απευθύνθηκε σε μαθητές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης σε όλη την Ελλάδα, καθώς και σε καλλιτεχνικά εργαστήρια. Ο στόχος ήταν να ευαισθητοποιήσει τους μαθητές στο κρίσιμο θέμα του νερού, στις απειλές που δέχεται, αλλά και στους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να το διαφυλάξουμε. Ο διαγωνισμός είχε πολύ μεγάλη απήχηση. Συγκεντρώθηκαν περίπου 2.500 έργα, ζωγραφιές, κολάζ, φωτογραφίες και κατασκευές από 244 σχολεία και καλλιτεχνικά εργαστήρια σε όλη την Ελλάδα. Τα έργα αξιολογήθηκαν από επιτροπή, μέλη της οποίας θα βρίσκονται σήμερα κοντά μας για να δώσουμε και τα βραβεία στους νικητές. Όπως πάντα όταν πρόκειται για παιδιά, εμείς οι μεγάλοι εκπλαγήκαμε από την ποιότητα των έργων, από την ομορφιά τους, την καλλιτεχνική τους αξία, αλλά και τα μηνύματα που μπορούσαν να εκφράσουν τα παιδιά. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους τους νικητές που βραβεύονται σήμερα, αλλά και στους εκπαιδευτικούς που τους καθοδήγησαν και σε όσους μαθητές προσπάθησαν και δεν διακρίθηκαν. Άλλωστε, όπως έχετε ήδη δει και εσείς από τα έργα που εκτίθεται έξω, πάρα πολλά έργα ήταν πάρα πολύ όμορφα, έστω και αν δεν διακρίθηκαν, γιατί ευτυχώς ο συναγωνισμός ήταν πολύ μεγάλος. Στον έξω χώρο, εδώ στη στοά του βιβλίου, τα έργα, τα περίπου 100 που έχουν επιλεγεί από την Κριτική Επιτροπή, που είναι τα βραβευμένα μαζί με κάποια άλλα, θα εκτίθεται εδώ για τις επόμενες 4 ημέρες, από τη Δευτέρα έως την Πέμπτη, πρωί και απόγευμα, και θα μπορούν να τα επισκεφτούν τα σχολεία και οι οικογένειες. Πριν ξεκινήσουμε τις βραβεύσεις, θα καλέσω την ιδρύτρια του Μουσείου Ελληνικής Παιδικής Τέχνης, το οποίο συνέβαλε σε αυτό το διαγωνισμό, και Γενική Γραμματέα του Διοικητικού του Συμβουλίου, να μας πει 2 λόγια. Κυρία Ελένη Θεϊσταμάτη. Καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα να πω ότι έχω έρθει πάρα πολλές φορές στη στοά του βιβλίου για να παρακολουθήσω διάφορες εκδηλώσεις και καταρχήν να πω ότι ευχαριστούμε ολόθερμα που μας προσφέρουν αυτό το χώρο. Αλλά σπανίως με τέτοιο κοινό, με όλα αυτά τα λαμπερά πρόσωπα, με ένα μεγάλο χαμόγελο που βλέπω εδώ, με πάρα πολλά παιδιά όλων των ηλικιών, και να χαρούμε αυτά τα οποία τόσο όμορφα τα παιδιά μας προσφέρουν. Νομίζω ότι στις δύσκολες εποχές που περνάμε όλοι, αυτό το δώρο των παιδιών είναι πραγματικά πολύτιμο. Είπε η κυρία Κοκατσότη, Μουσείο Ελληνικής Παιδικής Τέχνης. Τι είναι αυτό το μουσείο? Τι κάνει αυτό το μουσείο? Λοιπόν, αυτό το μουσείο δεν είναι ένα παιδικό μουσείο. Είναι ένα μουσείο παιδικής τέχνης και η μεγάλη διαφορά είναι ότι εμείς κάνουμε πράγματα μέσω της τέχνης. Προγράμματα για σχολεία κάθε μέρα στο χώρο του μουσείου, όπου τα σχολεία που έρχονται γιατί οι μαθητές τους θα δούνε στο χώρο του μουσείου έργα παιδικής τέχνης, σαν αυτά που βλέπετε κι εσείς εδώ. Και νομίζω ότι έχοντας δει αυτά τα έργα, καταλαβαίνουμε όλοι πόσο πολύτιμο είναι αυτό που προσφέρουν τα παιδιά και πόσα πολλά μπορούμε να μάθουμε βλέποντας έργα παιδικής τέχνης. Λοιπόν, εμείς στο μουσείο προσπαθούμε μέσω της τέχνης ακριβώς και να κάνουμε τα σχολικά προγράμματα κάθε μέρα και να κάνουμε εργαστήρια για παιδιά τα απογεύματα, το Σαββατοκύριακο, να κάνουμε προγράμματα με γονείς και παιδιά, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ένα παιδάκι από μικρή ηλικία είναι όμορφο και θα έλεγα και σωστό να του μαθαίνεις να βλέπει μέσω της τέχνης. Αφού ξεκαθάρισα λοιπόν αυτό, θα ήθελα να σας πω 2 λόγια για τους Πανελλήνιους Διαγωνισμούς. Έτσι απέκτησε το Μουσείο Παιδικής Τέχνης τις συλλογές του.
έχει ξεκινήσει από το 1994, δηλαδή του χρόνου θα γιορτάσουμε 20 χρόνια και ελπίζω να είσαστε όλοι κοντά μας τότε. Λοιπόν, από πανελλήνιους διαγωνισμούς έχουμε συγκεντρώσει έργα. Έχουμε συγκεντρώσει όμως έργα και από εικαστικά εργαστήρια. Τι γίνεται με το φετινό διαγωνισμό παιδικής ζωγραφικής? Από πού λάβαμε έργα? Από πάρα πολλά μέρη της Ελλάδας. Να σας πω μερικά. Σχολεία από την Ορεστιάδα, τη Λευκάδα, την Κρήτη, την Άψο, μπράβο, έτσι μπράβο, το Διδημότυπο. Μπράβο παιδιά, μπράβο και στους εκπαιδευτικούς. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, από το Διδημότυπο, την Καστοριά, Γιάννενα, Χίο, Αλεξανδρούπολη, Άρτα. Πώς το περίμενα. Και από τη συμπρωτεύουσα, τη Θεσσαλονίκη και φυσικά και από την Αθήνα. Ωραία. Να λοιπόν τι μας προσφέρει αυτό το πρόγραμμα που ελπίζουμε να συνεχιστεί. Θα δούμε πώς. Θα το παλέψουμε. Τα έργα που λάβαμε, είπε η κυρία Κουρκατιώτη, 2.500 έργα. Όλα καταγραμμένα με το όνομα του παιδιού κτλ. Η Κριτική Επιτροπή είχε πολύ δύσκολο έργο. Πώς να διαλέξεις από αυτά τα 2.500 έργα τα 100. Δύσκολο. Θα ήθελα όμως να ξέρετε ότι σε όλα τα παιδιά που πήραν μέρος, μέσω των σχολείων, θα έχουν ένα δίπλωμα συμμετοχής. Αυτό θα γίνει ηλεκτρονικά, θα σταλεί στο σχολείο και από εκεί και πέρα το κάθε παιδί θα το πάρει. Γιατί πιστεύει το Μουσείο Παιδικής Τέχνης, αυτό το είχαμε εφαρμόσει από τον πρώτο διαγωνισμό, ότι δεν είναι μόνο να κερδίσεις, να πάρεις το βραβείο, είναι να χαρείς για τη συμμετοχή. Και το Μουσείο ευχαριστεί όλα τα παιδιά που συμμετείχαν σε αυτό το διαγωνισμό. Λοιπόν, όλοι θα πάρουν το βραβείο, το δίπλωμα, και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κορνιζώστε το δίπλωμα αυτό. Είναι ωραίο, μετά από χρόνια θα το βλέπετε και θα λέτε τι χαρά και πήρα μέρος. Λοιπόν, ποια ήταν αυτή η Κριτική Επιτροπή που είχε τόσο δύσκολο έργο? Καταρχήν, η κυρία Κουρκατιώτη, προϊσταμένη δημοσίων σχέσεων, στην οποία οφείλουμε τη σημερινή γιορτή και την έκθεση των έργων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, η αμέριστη αγάπη της για τα παιδιά τόσα χρόνια, η υπευθυνότητα απέναντι στο έργο που είχε αναλάβει, ήταν καθοριστικοί παράγοντες για την πραγματοποίηση της σημερινής εκδήλωσης. Επιτρέψτε που να πω δύο λόγια γενικότερα που αφορά το λαό μας. Στις δύσκολες περιόδους που περνάμε, έχω δει ότι το φιλότιμο των Ελλήνων, η εθελοντική προσφορά, είναι κάτι για το οποίο πραγματικά μας αξίζει ένα μεγάλο μπράβο. Σε δύσκολες στιγμές εκεί βγαίνει ο ωραίος χαρακτήρας των ανθρώπων του τόπου μας. Με φιλότιμο, με νεράκι, με πάρα πολλή δουλειά, πολλές φορές και απλήρωτη, με ώρες δουλειάς εκτός του ωραρίου εργασίας, καταφέρνουν πολύ μικροί και μεγαλύτεροι φορείς να κρατάνε την πατρίδα μας ψηλά. Σε όλους λοιπόν αυτούς ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, τα μέλη της Κριτικής Επιτροπής, εκτός από την κυρία Κουρκατιώτη, ήταν ο Νίκος Μάρκου, φωτογράφος, τον οποίο ευχαριστούμε πολύ. Δεν ξέρω αν είναι ανάμεσά μας. Η κυρία Κάρμεν Ρουγκέρη, όλοι την ξέρουμε, την ηθοποιό και την σκηνοθέτηδα. Η κυρία Ήρης Κρητικού, που είναι ιστορικός τέχνης και αντιπρόεδρος του Μουσείου μας. Η κυρία Λουίζα Καραπηδάκη και η Εύα Σταμάτη, η διευθύντριά μας
που πραγματικά προσπαθεί με κάθε τρόπο να κρατηθεί το επίπεδο και όλο αυτό το οποίο προσφέρει το Μουσείο Παιδικής Τέχνης. Λοιπόν, όλους αυτούς δεν θα ήθελα να μακρηγορήσω, γιατί όλοι βιαζόμαστε να πάρουμε τα βραβεία, να δούμε τα παιδιά μας. Λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι στα παιδιά, πραγματικά. Μείνετε κοντά μας. Το δεύτερο βραβείο στα ατομικά της ίδιας κατηγορίας παίρνει ο Κυριάκος Τσακαγιάννης από το Καλλιτεχνικό Εργαστήριο Τεχνών από το Δημότυπο. Πάμε στις κατασκευές νηπιαγωγείου. Στις ομαδικές κατασκευές, το πρώτο βραβείο παίρνει... Το δεύτερο βραβείο παίρνει η Ιουλία Σταυρούλα Σακελάρη από το 4ο Γυμνάσιο Καρδίτσας. Το βραβείο θα της αποσταλεί. Το τρίτο βραβείο παίρνει η Μαρία Άννα Λαούτου από το Γυμνάσιο Λειψών και το παραλαμβάνει εκπρόσωπός της.